Πέτρος, ο Γιώχαν και ο Φραντς αχώριστοι γίνανε φτιάχνοντας τάγκς. Ο Πέτρος, ο Γιώχαν και ο Φραντς δουλεύαν στον Μπράουν, στον Φίσερ, στον Γκραφ. Ο Μπράουν, ο Φίσερ και ο Γκραφ αχώριστοι γίνανε φτιάχνοντας τραστ. Ο Γιώχαν και ο Φραντς ανέμενοι δούλευαν πάντα στα τάγκς. Ποτέ τους δεν διάβασαν Μάρξ, ιδέα δεν είχαν για τραστ και για τραχ. Ο Μπράουν, ο Φίσερ και ο Γκραφ χωρίσαν σε Μπράουν, σε Φίσερ, σε Γκραφ. Ο Μπράουν, ο Φίσερ και ο Γκραφ εχθροί τάχα γίναν κι αλύσαν το τραστ. Και πριν μάθουν τι είπε ο Μάρξ, στρατιώτες τους πήραν στον πόλεμο μπαρ. Ο Πέτρος, ο Γιώχαν και ο Φραντς σαν ήρωες έπεσαν κάτω απ' τα τάγκς. Ο Μπράουν, ο Φίσερ και ο Γκραφ σκεφτήκαν και βρήκαν πως φταίει ο Μάρξ. Ο Μπράουν, ο Φίσερ και ο Γκραφ ξανά σφίξαν πάλι και φτιάξανε τραστ. Ξανά σφίξαν πάλι και φτιάξανε τραστ. Ξανά σφίξαν πάλι και φτιάξανε τραστ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε που είσαστε εδώ και να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές που είχαν την πρωτοβουλία να δημιουργήσουν ένα τέτοιο φεστιβάλ. Έχω μάθει ότι φέτος είναι το τρίτο. Πλαισιώστε αυτές τις προσπάθειες να γίνουν όσο γίνεται πιο πολλές σε όλη την Ελλάδα. Αυτό το φεστιβάλ είναι η μοναδική αντιπαράθεση απέναντι στη σημερινή ξεφτυλισμένη και εν τέλει φασιστική τηλεόραση. Το τραγούδι που αρχίσαμε γράφτηκε πριν 41 χρόνια από το Μάνο το Λοΐζο και με αυτό το τραγούδι μπήκα από τότε στα σπίτια σας και δεν θέλω να φύγω, με τη φωνή μου βέβαια. Θα συνεχίσουμε με ένα τραγούδι που δεν κυκλοφόρησε ακόμα σε δίσκο. Δηλαδή θα πάμε 40 χρόνια πίσω πήγαμε και θα πάμε 41 χρόνια μπροστά τώρα. Το τραγούδι αυτό συνεχίζει την ίδια ιστορία, είναι γραμμένο από τον Αποστόλη τον Πουλασίκη και αναφέρεται στη σημερινή, μα ακριβώς στη σημερινή κατάσταση. Αλλά...